Λοιπόν, ώρα να δώσουμε στον κόσμο αυτό που θέλει. Για μία τελευταία φορά. Απέναντι δεν είμαι κάτω από τη ζώνη. Surprise! Σε αυτή τη γύρα θα πέσουμε μαζί! Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάναμε 1000 προσπάθειες να το βρούμε. Λοιπόν, γυρίσαμε για τα καλά. Και από εδώ και πέρα θα ανεβάζουμε πιο συνέχεια βίντεο. Να ξέρετε ότι όλα αυτά είναι σαφώς στημένα και καλά είναι κουραστικά. Λοιπόν, Περίμενε. ορεινός Πίσω από την κάμερα έχουμε τον κάμεραμάν μας που μας βοήθησε σήμερα. τον Άγγελο. Δείξε λίγο. Όχι. Καλά, οκ, δεν πειράζει. Ωραία. Λοιπόν, Ορεινός gamer και τα